Χαίρετε. Είμαι η Ιωάννα Γεωργιάδου, κοινωνική κλινική ψυχολόγος, συστημική ψυχοθεραπεύτρια στο Κέντρο Ψυχοθεραπείας, Ολιστικών Θεραπείων και Εκπαίδευσης Πόρια Υγείας. Φυσιολογικά αυτή την περίοδο η Πόρια Υγείας θα ήταν εκεί έξω, κοντά σας, διοργανώνοντας ομιλίες, σεμινάρια για το ευρύ κοινό με θέματα ψυχολογίας, ψυχικής υγείας, δίνοντας ένα στίγμα διαφορετικό στην αντιμετώπιση των ψυχοκοινωνικών προβλημάτων. Οι συνθήκες είναι διαφορετικές και έτσι είμαστε και πάλι κοντά σας μέσα από ένα βίντεο, στο οποίο θα αναφερθούμε στην ψυχική ανθεκτικότητα. Το σημερινό βίντεο είναι αφιερωμένο στο να μας βοηθήσει να ανασύρουμε όλες τις δυνάμεις τις οποίες διαθέτουμε, να θυμηθούμε όλες τις εμπειρίες που έχουμε ζήσει και να έρθουμε σε επαφή με όλες τις δεξιότητες που υπάρχουν στη φαρέτρα μας, οι οποίες θα μας βοηθήσουν να κάνουμε αυτή την περίοδο όχι μόνο μια περίοδο επιβίωσης, αλλά μια περίοδο στην οποία θα χτίσουμε μια καλύτερη επόμενη ημέρα. Η συστημική ψυχοθεραπεία μιλάει για τα αποθέματα. Σήμερα θα μιλήσουμε για αυτά όχι θεωρητικά, αλλά αρκετά πρακτικά. Θα χρησιμοποιήσουμε 3 εικόνες, μέσα από τις οποίες θα μπορέσουμε να έρθουμε σε επαφή με τις ικανότητες που έχουμε, γιατί τις έχουμε, και οι οποίες μας βοηθούν να αντιμετωπίζουμε είτε δύσκολες συνθήκες, είτε απότομες αλλαγές, είτε την αβεβαιότητα του μέλλοντος. Ακολουθήστε με λοιπόν. Φανταστείτε ότι είστε στρατιλάτες. Είστε στρατηγοί ενός μεγάλου στρατού. Οδεύετε σε νέα εδάφη και έχετε την εντολή από τον κυβερνήτη της χώρας σας να ανακαλύψετε και να κατακτήσετε γόνιμες περιοχές, οι οποίες θα βοηθήσουν να σωθεί ο λαός σας από την πείνα. Ο στρατός σας είναι μεγάλος, έχετε την ευθύνη της ζωής του κάθε ενός στρατιώτη που σας έχει εμπιστευτεί και σας έχει ακολουθήσει. Έχετε ακόμα την ευθύνη να πάρετε δύσκολες αποφάσεις στη σωστή στιγμή και να καταστρώσετε την καλύτερη στρατηγική για να πετύχετε τους στόχους σας. Πολλοί από εμάς έχουμε βρεθεί στη θέση του στρατιλάτη. Όσοι είστε γονείς, σίγουρα από τη στιγμή που αποκτήσατε τα παιδιά σας και αναλάβατε την υγεία, την πρόοδο και τη διασφάλιση του καλού τους μέλλοντος, νιώσατε πολλές φορές στρατηγοί ενός στρατού που εξαρτάται από εσάς. Έχετε ζήσει ως γονείς στιγμές στις οποίες έπρεπε να πάρετε την κατάλληλη απόφαση. Έχετε επίσης ζήσει στιγμές στις οποίες έπρεπε να υπαναχωρήσετε, να δεχθείτε να συμβούν μικρές ήττες επειδή αυτές θα βοηθούσαν σε ένα γενικότερο καλό. Έχετε μάθει τις μικρές ήττες να τις ονομάζετε κάποιες φορές νίκες, προκειμένου να ενδυναμώσετε το πνεύμα και να βοηθήσετε στην θετική διάθεση και την αγωνιστικότητα του στρατού σας. Ως γονείς, έχετε επίσης κλάψει πολλές φορές για ήττες που έχουν συμβεί, έχετε αναλάβει την ευθύνη. Έχετε νιώσει ντροπή για λάθη που έχετε κάνει, έχετε μάθει να λέτε συγγνώμη στους στρατιώτες σας. Ας πάμε σε μια επόμενη εικόνα, με την οποία θα έρθουμε σε καλύτερη επαφή με τα αποθέματά μας. Ακολουθήστε με. Φανταστείτε ότι είστε ναύτες σε ένα καράβι, σε ένα μεγάλο υπεροκεάνιο, το οποίο ξαφνικά προσκρούει πάνω σε ένα αντικείμενο στη θάλασσα. Δεν ξέρετε αν είναι παγόβουνο, αν είναι ένα άλλο καράβι, γιατί είναι νύχτα και οι πληροφορίες που έχετε στη διάθεσή σας είναι πολύ λίγες. Το μόνο που ξέρετε είναι ότι χρειάζεται να κρατάτε καθησυχασμένο όλο τον κόσμο που επιβαίνει στο καράβι, υπακούοντας ταυτόχρονα στις εντολές των ανωτέρων σας, γιατί εσείς είστε ναύτες. Έχετε ρόλο υπακοής και ρόλο ευθύνης. Πολλές φορές, ως γονείς, έχετε βρεθεί στη θέση να πρέπει να ακολουθήσετε οδηγίες, κανόνες που δεν διαλέγετε, να ενταχθείτε σε πλαίσια τα οποία δεν έχετε διαλέξει. Ταυτόχρονα, χρειάζεται πάντα να δείξετε στα παιδιά σας ότι αυτό είναι το καλύτερο να γίνει και να κρύπετε κάποτε τις αντιρρήσεις σας, προκειμένου να βοηθήσετε τα παιδιά σας να μην νιώθουν στρες. Ανασύρετε αυτές σας τις δυνάμεις. Θυμηθείτε όλες τις φορές που μπορέσατε μία δύσκολη συνθήκη να την παρουσιάσετε σαν μια διδακτική ιστορία.
Θυμηθείτε όλες τις δύσκολες οικογενειακές στιγμές, τις στιγμές απότομων αλλογών, ασθενειών, οικονομικών προβλημάτων, που καταφέρατε να τις παρουσιάζετε στα παιδιά σας, τα πιο αδύναμα μέλη της οικογένειας, σαν ευκαιρίες για πρόοδο, σαν ευκαιρίες για θετική αλλαγή. Όλες τις φορές που είπατε «θα τα καταφέρουμε», δεν είναι τίποτα. Να είσαι σίγουρος, εμπιστεύσου μας, όλα θα πάνε καλά. Και θυμηθείτε πόσο καλά καταφέρατε να περάσετε αυτό το θετικό μήνυμα στα παιδιά σας, ακόμα κι αν εσείς δεν το πιστεύατε εντελώς. Ως ναύτες αυτού του καραβιού μπορείτε να γίνετε πολύ καλοί παραμυθάδες. Όχι ψεύτες, παραμυθάδες. Να προσφέρετε στους επιβάτες του καραβιού την παραμυθία, την ανακούφιση, τον καθησυχασμό που χρειάζονται. Πάμε σε μια επόμενη εικόνα που θα μας βοηθήσει να έρθουμε σε καλύτερη επαφή με τα αποθέματά μας. Ακολουθήστε με. Φανταστείτε ότι είστε ακροβάτες σε ένα μεγάλο, πολυπληθές τσίρκο που περιοδεύει σε όλο τον κόσμο. Έχετε δοκιμάσει πολλές φορές το νούμερό σας. Χρειάζεται να κάνετε ισορροπία καθώς περπατάτε με πολύ προσεκτικά βήματα σε ένα σκοινί που βρίσκεται 23 μέτρα πάνω από το έδαφος. Το σκοινί συνδέει δύο σταθερούς δοκούς και εσείς το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να μεταβείτε από τον ένα δοκό στον άλλο χωρίς να πέσετε, αλλά διατηρώντας και την φινέτσα του ακροβάτη. Στην οικογενειακή σας ζωή πολλές φορές έχετε ζήσει μικρές ή μεγάλες ακροβασίες. Έχετε αισθανθεί τις άξαφνες αλλαγές της ζωής να σας χτυπάνε σαν απότομες ρηπές ανέμου. Έχετε νιώσει την αδυναμία σας. Έχετε καταλάβει πως είστε ίσως αγύμναστοι, ανέτοιμοι να αντιμετωπίσετε τη δυσκολία. Όπως ο ακροβάτης που συνειδητοποιεί επάνω στο σκοινί τη στιγμή της ακροβασίας ότι ίσως δεν έκανε αρκετές φορές τις ασκήσεις του. Μην ξεχνάτε ότι η ισορροπία επάνω στο σκοινί δεν είναι στατική. Ισορροπούμε καθώς προχωρούμε. Μην ξεχνάτε ακόμα ότι η ισορροπία επάνω στο σκοινί δεν είναι απόλυτη. Ισορροπία σημαίνει διαδοχικά μικρά διαστήματα ανισορροπίας. Λίγο αριστερά, λίγο δεξιά, λίγο μπροστά, λίγο πίσω. Έτσι έχετε καταφέρει σε δύσκολες οικογενειακές στιγμές να ισορροπήσετε, δεχόμενοι τις δικές σας δυσκολίες, αποδεχόμενοι τις δικές σας αδυναμίες, κατανοώντας ότι και εσείς είστε άνθρωποι και ακόμα κι αν κάποιες στιγμές χάνετε τον έλεγχο, αρκεί να στρέψετε την επόμενη στιγμή προς την άλλη κατεύθυνση και έτσι η ισορροπία θα επανέλθει. Στρατιλάτες, ναύτες, ακροβάτες. 3 εικόνες με τις οποίες σας προτείνω να έρθετε σε επαφή με τα αποθέματά σας. Κάνοντας αυτή την περίοδο, μια περίοδο που θα συνειδητοποιήσετε την ψυχική σας ανθεκτικότητα. Μια περίοδο στην οποία θα μπορέσετε να χτίσετε μέσα στην οικογένεια καλύτερες προϋποθέσεις για την επόμενη ημέρα. Από την πορεία υγείας, σας χαιρετώ.